Έτσι, για να πάρουμε λίγο θάρρος, να θυμηθούμε λίγο τον Οδυσσέα Ηλίκη. Πόσο πολύ σε αγάπησα, εγώ μονάχος, εγώ που κάποτε σ' άγγιξα με τα μάτια της πουλιας και με τη χέτη του φεγγαριού σ' αγκάλιασα και χορέψαμε μέσα στους καλοκαιριάτικους κάμπους πάνω στη θερισμένη καλαμιά και φάγαμε μαζί το κομμένο τριφύλι. Μαύρη, μεγάλη θάλασσα, με τόσα βότσαλα τριγύρω στο λαιμό, τόσα χρωματιστά πετράδια στα μαλλιά σου. Θα σας δώσει λίγο θάρρος ο Νίκος ο Γκάτσος, για να έρθετε στη συνέχεια. Ένα απόσπασμα από την Αμοργό. Και μη γελάς, και μη κλαις, και μη χαίρεσαι. Μη σφίγγεις άδικα τα παπούτσια σου, σαν να φυτεύεις πλατάνια. Μη γίνεσαι πεπρωμένο. Και αν θα διψάσεις για νερό, θα στύψουμε ένα σύννεφο. Και αν θα πεινάσεις για ψωμί, θα σφάξουμε ένα ειδόνι. Μόνο καρτέρι μια στιγμή να ανοίξει ο πικροπίδανος, να στράψει ο μαύρος ουρανός, να λουλουδήσει ο φλόγος. Μα ήταν αγέρας κι έφυγε κορυδαλός και χάθη. Ήταν του Μάη το πρόσωπο, του φεγγαριού η ασπράδα. Ένα περπάτημα ελαφρύ, σαν σκέπτημα του κάμπου. Ένα φιλί της θάλασσας, της αφροστολισμένης. Ποιος από τους φίλους ποιητές θα ήθελε να μας απαγγείλει κάποιο ποίημα, κάποια ποίηματα? Κανένας? Δεν το βρίσκω. Ο κύριος Σταυρέλης. Ελάτε.